Μετά τη ζεστή και ηλιόλουστη Ρώμη, ο Τουκ, ο Τακ και ο Τικ φορούν τα πουλόβερ τους και ετοιμάζονται για τη Βενετία του Βορρά, το πανέμορφο Άμστερνταμ. Η περιπέτειά τους ξεκινάει πάνω σε ποδήλατα, αφού αυτή η πόλη έχει περισσότερα ποδήλατα παρά αυτοκίνητα. Στη συνέχεια η παρέα επιβιβάζεται σε ένα πλοιάριο για μία βόλτα στα διάσημα κανάλια της πόλης. Με τα κανάλια να καθρεφτίζουν τα φώτα της πόλης, το σούρουπο, οι τρεις φίλοι υπόσχονται πως αυτή η βόλτα στο Άμστερνταμ θα τους μείνει αξέχαστη. Φύγαμε! Γεια σας παιδιά! Φτάσαμε στο πολύχρωμο Άμστερνταμ, την πρωτεύουσα της Ολλανδίας. Πρώτη μας βόλτα με τα ποδήλατα στα πέτρινα γεφύρια και θαυμάζουμε τα πολύχρωμα σπίτια που καθρεφτίζονται στο νερό. Κοιτάξτε παιδιά, μπήκαμε κι εμείς σε μια βάρκα και κάνουμε βόλτες στα κανάλια. Ελάτε να βγούμε μια φωτογραφία. Ήρθαμε στους ανεμόμυλους. Παλιότερα οι ανεμόμυλοι χτίστηκαν και για να αντλούν νερό από το έδαφος, κρατώντας την πόλη στεγνή, αφού μεγάλο μέρος της πόλης βρίσκεται κάτω από το νερό. Εδώ βρισκόμαστε στην πλατεία Ντάμ, όπου βρίσκεται το επιβλητικό βασιλικό παλάτι. Ελάτε να πάμε μέσα να το δούμε. Ελάτε να κάνουμε τώρα ένα διάλειμμα και να φάμε τηγανιτές πατάτες και να συνεχίσουμε μετά τις βόλτες μας. Πάμε τώρα στο μουσείο του Βαν Γκόγκ να ζωγραφίσουμε κι εμείς και μετά να δούμε τα έργα που βρίσκονται μέσα στο μουσείο. Παιδιά, κοιτάξτε το σπίτι της Άννας Φρανκ. Εδώ κρυβόταν για 2 χρόνια με την οικογένειά της στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και έγραψε το διάσημο ημερολόγιό της για την εμπειρία που έζησε. Τώρα βρισκόμαστε στη μοναδική πλωτή αγορά λουλουδιών στον κόσμο. Τα καταστήματα βρίσκονται σε σταθερές πλωτές βάρκες μέσα στο κανάλι Σίγκελ. Ελάτε να παίξουμε στους όμορφους κήπους του Κρατικού Μουσείου της Ολλανδίας. Κοιτάξτε παιδιά, είναι υπέροχο. Ένα πραγματικό παλάτι που μέσα έχει διάσημα έργα τέχνης και την ομορφότερη βιβλιοθήκη στον κόσμο. Ελάτε να δούμε μέσα πως είναι. Τώρα θα δοκιμάσουμε το ψηλό ποδήλατο. Θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Έλα Τικ, ανέβα εσύ που είσαι θαραλέος. Τελευταίο μας ηλιοβασίλεμα στο Άμστερνταμ. Περάσαμε υπέροχα παιδιά και τώρα σχεδιάζουμε το επόμενο ταξίδι μας. Φεύγουμε από το πολύχρωμο Άμστερνταμ. Ήταν μια φανταστική εμπειρία. Να έρθετε κι εσείς παιδιά με την οικογένειά σας. Θα περάσετε υπέροχα. Λοιπόν παιδιά, θα ξαναλέμε στο επόμενο ταξίδι μας. Και το σύνθημά μας, 3 φίλοι, ένας χάρτης και όλος ο κόσμος περιμένει να τον ανακαλύψουμε.